Μια αγκαλιά, τη δική σας αγκαλιά, γιατί εσείς μας αγκαλιάσατε και μας δώσατε δύναμη. Πριν 3 χρόνια αγκαλιάσαμε τους δικούς μας ανθρώπους. Τώρα είναι στο χώμα και εμείς είμαστε εδώ για να παλεύουμε. 57 νεκροί, 150 τραυματίες, 350 άνθρωποι οι οποίοι ζουν με τον εφιάλτη επί 3 χρόνια. Ένας ολόκληρος λαός που τρέμει σε σχέση με αυτό το φρικτό έγκλημα που έγινε εκείνη τη νύχτα. Κάποιοι ήταν τυχεροί και πέθαναν αμέσως. Κάποιοι υπέφεραν. Κάποιοι θα μπορούσαν να έχουν σωθεί. Κανένας δεν έπρεπε να βρίσκεται σε αυτή τη θέση στην οποία έφερε το σιδηρόδρομο το κέρδος, η αναλγησία, η διαφθορά, η διαπλοκή. Και εμείς είμαστε εδώ 3 χρόνια τώρα να παλεύουμε, να τα βάζουμε με την κυβέρνηση, με τις αρχές, με το δικαστήριο, με την ίδια τη δικαιοσύνη. Έχουμε ελπίδα. Ναι, σας βλέπω όλους εδώ και έχουμε ελπίδα, γιατί είστε εδώ. Είστε πάλι εδώ μετά από 3 χρόνια που προσπάθησαν να σας κάνουν να ξεχάσετε αυτό το έγκλημα. Αλλά δεν το ξεχάσατε και είστε μαζί μας. Η δικαιοσύνη είναι η μόνη που μπορεί να δώσει λύση. Η δικαιοσύνη που προχτές σήκωσε το ανάστημά της και ένα δικαστήριο έκανε αυτό που δεν κάνουν τόσο καιρό τα δικαστηρία εδώ. Καταδίκασε τη διαφθορά, δεν υπολόγισε πολιτικό κόστος και άνοιξε πάλι την ανάκριση. Αυτό επιδιώκουμε κι εμείς. Να φανεί όλη η αλήθεια, να βγουν όλα στο φως. Δεν ζητάμε χάρες, δεν ζητάμε να το δουν από τη δική μας πλευρά, ζητούμε να το δουν από την πλευρά της αλήθειας και της δικαιοσύνης.